ξεκινάμε για Πελοπόννησο. Πού πας χωρίς καφέ βρε κακομοίρη? Ψιλόβροχο σε όλη τη διαδρομή. Συνεχίζουμε για Λίμνη Δόξα. Βάμος. Είχα χάσει την έξοδο για Νεμαία, οπότε για να γυρίσω πίσω ο πιο σύντομος δρόμος ήταν το χώμα, δυστυχώς. Μία συννεφιά, τώρα έχει πολλά σύννεφα. Πολύ ωραίο χωριδάκι πίσω. Έχω τραβήξει και ένα βίντεο με την GoPro. Αν είναι καλή λήψη θα το βάλω. Παγκάκι εδώ. Ψήνομαι να κάνω ένα τσιγαράκι με ωραία θέα. Ένα λεπτό να σου δείξω θέα. Τσέκανε. Τρομερά, κάμπος κάτω, βουνά. Κάτι έχει ένα ποταμάκι. Ξέρω να ακούγεται. Τέλος πάντων. Anyway. Τρομερά μέχρι στιγμής. Μπήκα και λίγο χώμα. Πολύ λάσπη. Βέβαια. Πολύ νερό. Κατέβαινε νερό. Χαμός γινότανε. Μισή ώρα για Λίμνη Δόξα. Λίμνη Δόξα. Ξεκούραση, μαγείρεμα, τσιγαράκι. Και ξεκινάμε μετά για Κοσμά, γιατί πρέπει να πάμε να στήσουμε. Και θα έχει κρύο το βράδυ. Και δεν έχω πάρει και φακό. Τα λέμε. 10 λεπτά Λίμνη Δόξα. Από πάνω πάω. Από το δρομάκι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Έτσι είναι, άμα θες να κάνεις βιντεάκια, δεν έχεις GPS, πρέπει να ρωτήσεις. Στην πολυπόθετη Λίμνη Δόξα έφτασα, αλλά ο καιρός δεν ήταν σύμμαχος, το drone παρέδωσε πνεύμα, οπότε συνεχίζουμε γιατί έχουμε πολύ δρόμο.
Ξέρεις που είναι το σχολείο? Κάπου μου είπαν ότι μπορώ να στήσω. Θέλω και εγώ να έρθω στο σχολείο. Θα πας εκεί που είναι το βανάκι. Στο διάδρομο. Άστο, θα πάω και θα δω. Τελικά πήγα στο σχολείο και είδα. Έστησα στο προαύλιο μαζί με τους υπόλοιπους που ήταν ήδη εκεί στημένοι, αλλά δυστυχώς το βράδυ είχε πολύ κρύο, οι κάλτσες μου ήταν βρεγμένες, η αλλαξιά μου είχε βραχεί από όλη τη διαδρομή, οπότε ήταν ένα δύσκολο βράδυ. Το δύσκολο βράδυ πέρασε και ήρθε ένα γλυκό και ήσυχο ξημέρωμα, με ήχους από πουλάκια, απόλυτη ησυχία και ένα σκηνικό με την ανατολή του ηλίου που πραγματικά σε καθήλωνε. Ξημέρωσε. Ο ήλιος σήμερα δεν έχει όρεξη για κρυφτούλη. Και τώρα ήρθε η ώρα με τον ήλιο σύμμαχο να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. 6 ώρες οδήγηση σε επαρχιακούς δρόμους για να επιστρέψουμε Αθήνα.